Χαίρετε, χαίρετε, χαίρετε. Την καλησπέρα μου. Σήμερα ο ΠΑΟΚ έχει ευρωπαϊκό παιχνίδι. Μετά την νίκη επί της Γαλατάσαράι, εκείνο το παιχνίδι το οποίο δεν περίμενε κανείς ότι θα καταφέρει εν τέλει να πάρει την νίκη. Είναι ο δεύτερος αγώνας για το φετινό Basketball Champions League που έχει να αντιμετωπίσει. Στις 9.30 η ώρα, σε περίπου 1.30 ώρα είναι το παιχνίδι. Κοσμοτέ 7 το δείχνει το match, για όσους έχετε απορία ποιο κανάλι το δείχνει. Ο Μαργαρίτης, παρά το χτύπημα που είχε και τα δύο οράματα που έκανε, θα συμμετέχει κανονικά στην αποστολή και στον αγώνα. Αγώνα δίνουν μάλλον οι Μακνής και Τσαϊρέλης, ώστε να μπορέσουν να είναι έτοιμοι και να μπορέσουν να συμμετέχουν σήμερα στον αγώνα, γιατί μέχρι και χθες κάνανε ατομικό και ειδικό πρόγραμμα ώστε να καταφέρουν να προσαρμοστούν και να μπουν στο πρόγραμμα των προπονήσεων, των ομαδικών προπονήσεων, οπότε δεν ξέρουμε αν θα πάρουν συμμετοχή σήμερα. Ο επίσης τραυματισμένος Αρσενόπουλος δεν ακολούθησε την αποστολή της ομάδος μέσα στην Μπενφίκα, γύρισε στην Θεσσαλονίκη από προχθές, άλλωστε μετά το παιχνίδι με το Λαύριο. Τραυματισμοί, απουσίες και γενικότερα ερωτηματικά από την απόδοση που μπορεί να έχει σήμερα η ομάδα δεν μπορεί να μας δίνει και πολλές ελπίδες για το σημερινό παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά ο ΠΑΟΚ και ο coach Τακιανός, από αυτό που δήλωσε είπε ότι ελπίζει να καταφέρει να πάρει το ροζ φύλλο αγώνα, να κάνει ό,τι καλύτερο μπορεί για το σημερινό παιχνίδι. Αυτά, να έχετε μια καλή θέαση, να το πω κι αλλιώς. Επίσης στις 10 η ώρα σήμερα, για τους φίλους διαβατιανούς, παίζει ο Ιωνικός. Στις 10 η ώρα ο Ιωνικός Διαβατών αντιμετωπίζει στον Ναύαρχο Βότσι, την δεύτερη ομάδα του Άρη. Προχθές είχαμε μια συμφωνία ανάμεσα στις δύο ομάδες, εκεί όπου θα υπάρξει συνεργασία στην ομάδα Άρη, η ομάδα Άρη του μπάσκετ με τον Ναύαρχο Βότσι, όπου θα συμμετέχουν 16 και 17 χρονών παίχτες του Άρη στην ομάδα του Ναυάρχου Βότσι για τη γάμα εθνική κατηγορία στο μπάσκετ. Αυτά. Όσο αποφασίσετε να πάτε στο γήπεδο, να περάσετε καλά. Όσους θα δείτε τηλεοπτικά το Benfica ΠΑΟΚ, μακάρι να πάρουμε τη δεύτερη νίκη σε αυτό το πολύ δύσκολο όμιλο. Τα φιλιά μου, καλό βράδυ.